Φίλοι μου, γεια σας και καλώς ήρθατε στο Μπουζούκιλαντ. Στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω μια πολύ ωραία άσκηση βασισμένη επάνω στη χρωματική, σε μια χορδή. Δεν θα κάνουμε πλέον κάθετο παίξιμο, θα κάνουμε οριζόντιο. Θα σας δείξω ακριβώς πώς θα παίξουμε για να βελτιώσετε και το συγχρονισμό και την δύναμη των δαχτύλων. Θα ξεκινήσουμε βάζοντας τα χέρια μας στην κλασική θέση, κάθε δάχτυλο και ένα τάστο, πρώτο, δεύτερο, τρίτο, τέταρτο, όπως τα δάχτυλα. Και θα παίξουμε την πένα κάτω επάνω και θα ανεβαίνουμε κάθε φορά που θα κλείνουμε την τετράδα και ένα τάστο. Άρα θα είναι θα πάμε μέχρι επάνω, μέχρι το ρε δίεση για να κλείσουμε την οκτάβα. Σταθερά, δεν τρέχουμε. Εγώ επιταχύνω λίγο τώρα, επίτηδες. Και όταν κλείσουμε εδώ την οκτάβα, θα κατέβουμε προς τα πίσω, αλλά με τον ίδιο τρόπο. Πρώτα θα παίξουμε το πρώτο δάχτυλο, δεύτερο, τρίτο, τέταρτο. Άρα και ούτω καθεξής, κατεβαίνουμε μέχρι κάτω. Εντάξει, αυτή είναι η άσκηση και τώρα θα πρέπει την ίδια άσκηση να την κάνουμε σε όλες τις χορδές, εφόσον μπορέσουμε να την κάνουμε στην πρώτη χορδή, και θα πρέπει να την κάνουμε και με τονισμούς άλλους, δηλαδή τονισμό στο δεύτερο δάχτυλο με την πένα επάνω, τονισμό στο τρίτο και τονισμό στο τέταρτο. Πάμε να δούμε πώς θα ακούγεται. Είναι αυτό. Και κατεβαίνουμε. Η τρίτη έκδοση της άσκησης είναι στο τρίτο δάχτυλο τονισμός, με την πένα κάτω βγαίνει εδώ. Και ούτω καθεξής. Ανεβαίνουμε και κατεβαίνουμε. Και η τελευταία έκδοση της άσκησης είναι να τονίσουμε στο τέταρτο δάχτυλο με την πένα επάνω. Και είναι ως εξής. Ανεβαίνουμε και κατεβαίνουμε. Αυτό το κάνουμε πολλές φορές. Όλες τις μορφές της άσκησης πρέπει να τις κάνουμε σε όλες τις χορδές για να αποκτήσουμε ευχέρεια, και γιατί όσο ανεβαίνουμε προς τα επάνω θέλουμε τόσο πιο πολύ δύναμη στα δάχτυλα για να παίξουμε, γιατί οι χοντρές χορδές μας ζορίζουν περισσότερο. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Αν σας άρεσε η ασκησούλα, κάντε ένα like και subscribe και θα τα πούμε σε ένα από τα επόμενα βίντεο. Να είστε καλά!